Είσαι πάνω από τα 40 ή πλησιάζεις τα 40 και νιώθεις ότι το σώμα σου δεν έχει την ενέργεια που είχε παλιά ή απλώς έχεις κουραστεί να μην έχεις αρκετή ενέργεια. Μην ανησυχείς, σήμερα θα σου δείξω πώς μπορείς να παραμείνεις σε κορυφαία φόρμα ακόμα κι αν έχουν περάσει τα χρόνια ή ακόμα κι αν περνούν τα χρόνια. Είμαι ο Θοδωρής Αραμπατζής, δημιουργός του GreekCoach.gr και συγγραφέας του βιβλίου Αγεταμάχητο Δικτυακό Μάρκετινγκ και θα μοιραστώ μαζί σου τις 5 καλύτερες συμβουλές μου που ακολουθώ προσωπικά για να παραμένω σε φόρμα και να νιώθω δυνατός καθημερινά ώστε να μπορούμε να τα επεξέρχομαι στο πολύ γεμάτο και απαιτητικό πρόγραμμα που έχω. Και ακολουθώντας αυτές τις ιδέες, θα μπορείς και εσύ να έχεις ενέργεια, δύναμη και αυτοπεποίθηση κάθε μέρα. Οπότε αν είσαι έτοιμος να πάρεις τον έλεγχο της φυσικής σου κατάστασης στα χέρια σου, είσαι στο κατάλληλο σημείο. Η ηλικία είναι απλώς ένας αριθμός, όταν ξέρεις πώς να φροντίσεις και το σώμα σου και το μυαλό σου. Οπότε πάμε να δούμε μαζί αυτές τις συμβουλές. Στη δουλειά μου αυτό που κάνω είναι βοηθάω επαγγελματίες, coaches και άτομα που ασχολούνται με τις πωλήσεις και το δικτυακό marketing να πετύχουν στη ζωή και στην εργασία τους με απλό τρόπο. Και για να πετύχει κάποιος τους στόχους του, δεν αρκεί να εστιάζει μόνο στην καριέρα του. Συνειδητοποίησα ότι όσο καλύτερα αισθάνομαι σωματικά, τόσο καλύτερα και πιο εστιασμένα μπορώ να αντιμετωπίσω τους στόχους και τις καθημερινές προκλήσεις. Αυτή τη στιγμή δουλεύω κατά μέσο όρο 60 με 70 ώρες την εβδομάδα. Επίσης, έχω και 3 παιδιά και είμαι και σε ένα blues rock συγκρότημα. Ταυτόχρονα με όλα αυτά, έχω και τα τρέχοντα του σπιτιού, τις άλλες σχέσεις που έχω στη ζωή μου, με τους φίλους μου, με τους γονείς μου κλπ. Οπότε το να πω ότι το πρόγραμμά μου είναι γεμάτο. Θα ήταν λίγο. Το να έχω λοιπόν καλή φυσική κατάσταση πέρα από το κομμάτι της εμφάνισης είναι σαν εργαλείο για μένα. Ένας τρόπος να μπορώ να τα επεξέρχομαι σε όλα αυτά τα πολύ ωραία πράγματα που έχω στην καθημερινότητά μου. Και ειδικά μετά τα 40, μάλιστα πρόσφατα έκλεισα τα 44, οι απαιτήσεις του σώματός μου είναι ακόμα μεγαλύτερες. Η πρώτη μου συμβουλή είναι να κάνεις τη γυμναστική κομμάτι της καθημερινότητάς σου. Δεν χρειάζεται να κάνεις εξαντλητικές προπονήσεις, αλλά είναι σημαντικό να κινείσαι σταθερά. Μια απλή καθημερινή άσκηση όπως περπάτημα ή ήπια βάρη μπορεί να κάνει θαύματα για τη φυσική σου κατάσταση. Στα 40 και μετά η συνέπεια είναι το κλειδί. Λίγο κάθε μέρα είναι καλύτερο από την υπερβολή μία φορά την εβδομάδα. Προσωπικά γυμνάζομαι κατά μέσο όρο 4 φορές την εβδομάδα. Κάποιες φορές θα κάνω HIIT, το High Intensity Interval Training, δηλαδή διαλυματική προπόνηση υψηλής έντασης για 10-15 λεπτά και άλλες φορές θα κάνω βάρη για 30 με 45 λεπτά. Επίσης, να σημειώσω ότι γυμνάζομαι στο σπίτι, οπότε δεν έχω και τον έξτρα χρόνο που απαιτείται για τα πήγαινε όλα στα γυμναστήρια. Η δεύτερη συμβουλή έχει να κάνει με τη σωστή διατροφή. Μετά τα 40, η διατροφή γίνεται ακόμα πιο σημαντική. Πρέπει να προσέχεις να λαμβάνεις αρκετή πρωτεΐνη για τη μυϊκή σου μάζα, καλούς υδατάνθρακες για ενέργεια και υγιεινά λιπαρά για την καρδιακιακή σου υγεία. Ένα ισορροπημένο πιάτο μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά στο πώς νιώθεις καθημερινά. Συχνά ακολουθώ διαλυματική νηστεία, 16-8, 16 ώρες νηστεία, δεν τρώω δηλαδή, και 8 ώρες τρώω. Όχι συνέχεια. Λοιπόν, αυτό που έχω κάνει όμως τον τελευταίο χρόνο είναι ότι έχω απλοποιήσει αρκετά τα γεύματά μου. Επειδή μέσα στο γεμάτο μου πρόγραμμα έχω και το μαγείρεμα των γευμάτων μου, μια και μένω μόνος μου, έχω 4-5 διαφορετικά γεύματα που τρώω, τα οποία τα κάνω ξανά και ξανά και ξανά κάθε εβδομάδα. Εφόσον είναι γεύματα που μου αρέσουν και ξέρω ότι μου προσφέρουν αυτά που χρειάζομαι, δεν τα βαριέμαι. Επίσης για μένα το φαγητό, πέρα από μία απόλαυση, είναι και ένα εργαλείο. Ένα εργαλείο, ένα μέσο για να μπορώ να αντιπεξέρχομαι στις καθημερινές μου δραστηριότητες, στις καθημερινές μου προκλήσεις. Είναι σαν ένα σωστό καύσιμο το οποίο δίνω στο σώμα μου για να μπορώ να είμαι okay. Αν σε ενδιαφέρει να αναπτύξεις σωστές συνήθειες, τότε μπες στο 7 Day Habits Challenge που έχω ετοιμάσει. Θα λαμβάνεις καθημερινά ένα email από εμένα, το οποίο θα σε βοηθήσει να ξεκινήσεις και να χτίσεις νέες συνήθειες. Είναι δωρεάν και μπορείς να γραφτείς μπαίνοντας στο GreekCoach.gr/habits. GreekCoach.gr/habits. Το επόμενο σημείο είναι ο ύπνος και η ξεκούραση. Όσο πιο μεγάλος γίνεσαι, τόσο πιο σημαντικός γίνεται ο ύπνος για την αποκατάσταση του σώματος. Προσπάθησε να έχεις ένα σταθερό πρόγραμμα ύπνου και να αποφεύγεις τις συσκευές πριν πας στο κρεβάτι σου για ύπνο ή ακόμα και στο κρεβάτι. Συσκευές εννοώ κινητά, τάμπλετ κτλ. Ο ύπνος δεν βοηθάει μόνο το σώμα, αλλά βοηθάει και τη διάθεσή σου και την ενέργειά σου για την επόμενη μέρα ώστε να κάνεις τις προπονήσεις σου, να έχεις το γεμάτο σου πρόγραμμα. Ο στόχος μου προσωπικά εμένα είναι να κοιμάμαι το βράδυ στις 11.30 και να ξυπνάω στις 6.30. Είναι 7 ώρες ύπνος, για μένα είναι αρκετό. Στο τέλος του βίντεο θα σου πω πόσο το τηρώ αυτό.
Φυσικά δεν θα μπορούσα να παραλείψω και το μυαλό. Έτσι, πέρα το σώμα είναι και το μυαλό. Η ψυχική μου υγεία είναι εξαιρετικά σημαντική για τη διατήρηση της φόρμας μου. Προσωπικά κάνω διαλογισμό για πάνω από 18 χρόνια και μπορώ να πω ότι με έχει βοηθήσει σε τεράστιο βαθμό και στην ηρεμία μου και στη συγκέντρωσή μου. Για σένα μπορεί να είναι ο διαλογισμός, αλλά μπορεί να είναι και η προσευχή ή το διάβασμα ή ένας περίπατος στη φύση. Δεν έχει πολύ μεγάλη σημασία το μέσο. Βρες τρόπους να χαλαρώνεις και να διαχειρίζεις το άγχος, γιατί όταν το μυαλό είναι δυνατό, το σώμα ακολουθεί. Η τελευταία μου συμβουλή είναι να ακούς το σώμα σου και να προσαρμόζεις τους στόχους σου ανάλογα με τις ανάγκες σου. Μετά τα 40, είναι σημαντικό να μην πιέζεις υπερβολικά τον εαυτό σου, αλλά να προχωράς με μικρά σταθερά βήματα. Η συνέπεια είναι το πάνεδο και οι μικρές βελτιώσεις μέσα στην ημέρα σου έχουν μεγάλο αντίκτυπο μακροπρόθεσμα. Τώρα, πόσο τα τηρώ όλα αυτά? Όχι στο 100%. Δεν είναι ο στόχος μου το 100%, αλλά το 80%. Πριν από πολλά χρόνια είχα γράψει ένα άρθρο με τίτλο «Όχι καθημερινή συνέπεια» και στο οποίο εξηγούσα αυτό ακριβώς. Αν τα τηρείς όλα αυτά στο 80%, τότε πιθανό να είσαι σε ένα εξαιρετικό επίπεδο. Αρκεί το 20% να μην είναι καταστροφικό. Δηλαδή, αν κατά το 80% της εβδομάδας σου κάνεις μια πολύ καλή διατροφή και στο 20% είσαι σε κρεπάλι, τότε δεν κάνουμε δουλειά. Στόχευσε στη μεγαλύτερη δυνατή συνέπεια. Αυτές ήταν οι 5 συμβουλές μου, 5 από τα πράγματα που κάνω για να διατηρώ τη φόρμα μου μετά τα 40. Να θυμάσαι ότι το κλειδί εδώ είναι η ισορροπία. Είναι η άσκηση, είναι η διατροφή, είναι η ξεκούραση, είναι η ψυχική υγεία, είναι όλα μαζί. Αν σου άρεσε το βίντεο, σου προτείνω να δεις και αυτό και επίσης κάνε like και άφησε ένα σχόλιο με τις δικές σου προτάσεις, με τις δικές σου συμβουλές. Φυσικά μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου πατώντας το κόκκινο κουμπί, πάτα και το καμπανάκι για να ενεργοποιήσεις τις ειδοποιήσεις, ανεβάζω τακτικά βίντεο όπως έχεις καταλάβει και θυμίσου να κάνεις εγγραφή στο 7 Day Habits Challenge μπαίνοντας στο GreekCoach.gr/habits. GreekCoach.gr/habits.